Σεβαστοί πατέρες, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριε Διοικητά του Αστυνομικού Τμήματος Τηλίδας, κύριοι Πρόεδροι των Συλλόγων της Τηλίδας, κυρία Αλίκη Λάσκα, Περιφερειακή Σύμβουλος και Διευθύντρια του Οφθαλμολογικού Τμήματος του Νοσοκομείου Λαμίας, κύριε Παπανάγνου, Διευθυντή του Καρδιολογικού Τμήματος του Νοσοκομείου Λαμίας. Αγαπητοί φίλοι και αγαπητές φίλες, σας καλωσορίζω στην απόψινή εκδήλωση. Η 21η Μαρτίου έχει καθιερωθεί ως Παγκόσμια ημέρα της ποίησης. Είναι η πρώτη μέρα της Άνοιξης, όπου το φως κερδίζει το σκοτάδι και η αισιοδοξία αφήνει πίσω της το πένθος. Η τέταρτη βραδιά μελοποιημένης ποίησης είναι αφιερωμένη στα 200 χρόνια από τη δημοσίευση του ύμνου στην Ελευθερία του Διονυσίου Σολομού, που καθιερώθηκε ως εθνικός ύμνος της Ελλάδας και της Κύπρου. Ο Μουσικός Όμιλος Τηλίδας, σε συνεργασία με το Δήμο Τηλίδας, την Περιφέρεια Στερεάς Ελλάδας, τον Οργανισμό Πολιτιστικής Ανάπτυξης Στερεάς Ελλάδας και την ΕΞΑΝΣ, διοργάνωσαν την απόψινή εκδήλωση. Είναι τιμή και χαρά μας που ανταποκρίθηκαν στην πρόσκλησή μας ο αντιστράτηγος εν αποστρατεία, πρώην Αντιπρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του Πολεμικού Μουσείου, ο κύριος Καμνής, ο κύριος Αντώνης Αντωνιάδης, μουσικός και ηθοποιός, η χοροδία του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών με μαέστρο τον κύριο Δημήτρη Καρούζο, ο κύριος Θεοδωρής Λιακόπουλος, δημοσιογράφος του Star FM 97,1, που θα μας διαβάσει στίχους από τον ύμνο στην Ελευθερία. Στην εκδήλωση συμμετέχει και η χοροδία του Μουσικού Ομίλου Τηλίδας. Η πρόεδρος του Μουσικού Ομίλου Τηλίδας, κυρία Μέρη Μαϊστρέλη, θα ήθελε να σας καλωσορίσει. Καλησπέρα, με τη σειρά μου και εγώ να σας καλωσορίσω, να σας ευχαριστήσω που σήμερα μας τιμάτε με την παρουσία σας. Μία εκδήλωση που γίνεται με τη συνεργασία φορέων και πολλών ανθρώπων, με κόπο και πολλή αγάπη. Μία εκδήλωση αφιερωμένη στο ιδανικό της ελευθερίας, με ποίηση και μουσική. Η ελευθερία είναι κορυφαία και αδιαπραγμάτευτη αξία για όλους τους ανθρώπους, πόσο μάλλον για εμάς τους Έλληνες. Ο αγώνας για την κατάκτησή της αποτελεί θεμελιώδη ανάγκη για τη ζωή και την εξέλιξή μας. Οι συντελεστές μας στην εκδήλωση αυτή, να αρχίσουμε από το Δήμο Τηλίδας και τον Δήμαρχο μας πρώτα, τον κύριο Γιάννη Αποστόλου και τον Αντιδήμαρχο τον κύριο Κώστα Τρίγκα, να τους χειροκροτήσουμε γιατί η συμβολή τους είναι σημαντική. Η Περιφέρεια Στερεάς Ελλάδας, ο κύριος Ηλίας Σανίδας, δεν είναι μαζί μας κάποιος από εκεί. Η Βιομηχανία Καλωδίων ΕΞΑΝΣ με το Γενικό Διευθυντή κύριο Αθανάσιο Γαβρίλ και την κυρία Βλαχάκη, που και αυτή είναι η πρώτη φορά που συνεργαζόμαστε, αλλά και ελπίζουμε να έχουμε και στο μέλλον συνεργασία. Και από αυτούς δεν είναι κάποιος μαζί μας. Συνοδοιπόροι μας στην εκδήλωση αυτή είναι, εγώ θα πω, ο στρατηγός κύριος Γιάννης Καμνής, ο οποίος ευχαριστούμε κύριε Καμνή που δεχτήκατε την πρόσκλησή μας και λαμπρύνετε την εκδήλωση με την παρουσία σας και τις γνώσεις σας. Ο Σύλλογος του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών με μαέστρο τον κύριο Καρούζο, και όπως μου είπε ο κύριος Καρούζος στην επικοινωνία μας, εγώ δεν αισθάνομαι καλεσμένος, είμαι συνδιοργανωτής. Έτσι είναι κύριε Δημήτρη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο Αντώνης Αντωνιάδης, ένα νέο παλικάρι από την πόλη μας, ο οποίος αφού τελείωσε τις σπουδές του στη νομική σχολή, τον κέρδισε η τέχνη και είναι η πρώτη φορά που εμφανίζεται στην πόλη μας στη Στήλιδα. Αντώνη, καλώς όρισες και εσύ. Η χοροδία του Μουσικού Ομίλου Τηλίδας με μαέστρο τον κύριο Δημήτρη Κοντογιάννη, να το χειροκροτήσουμε και στους μας, που προσπαθεί ο κύριος Κοντογιάννης πάντα για τα καλύτερα, για τις καλύτερες εκδηλώσεις, και η δική μας χοροδία προσπαθούμε για ό,τι καλύτερο. Σήμερα έχουμε κοντά μας και τον κύριο Θοδωρή Λιακόπουλο, ο οποίος είναι και αυτός συνεργάτης του συλλόγου μας και θα μας διαβάσει ποίηση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή επιτυχία σε όλους. Θα παρακαλούσα τον κύριο Δήμαρχο Τηλίδας, κύριο Γιάννη Αποστόλου, να απευθύνει ένα χαιρετισμό.
αξιότιμοι προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι. Σίγουρα δεν είμαι ο πλέον κατάλληλος για να αναλύσω την ποιητική τέχνη του εθνικού μας ύμνου. Αλλά θα μου επιτρέψετε να εκφράσω τις σκέψεις και τα συναισθήματά μου για το μεγαλείο που εκφράζεται από τη συγγραφή του εθνικού μας ύμνου, του ύμνου εις την ελευθερία. Ένα έργο που ξεπέρασε τα στενά όρια της ποίησης και έγινε σύμβολο του αγώνα και της εθνικής μας ταυτότητας. Ο εθνικός μας ύμνος είναι η ιστορική διαδρομή. Είναι η αφήγηση του αγώνα μας ως έθνος για την ελευθερία και την ανεξαρτησία. Ο εθνικός μας ύμνος αποτελεί ένα από τους πιο σημαντικούς συμβολισμούς της εθνικής μας ταυτότητας, αλλά και του διαχρονικού αγώνα ενός λαού, εκφράζοντας τα ιδανικά και τις αξίες που συνδέονται με την ελληνική ιστορία και παράδοση. Αντιπροσωπεύει την ελπίδα και την επιμονή ενός λαού που αγωνίζεται για το δίκαιό του, την ελευθερία της πατρίδας μας. Αναζωπυρώνει το αίσθημα της ενότητας και της συλλογικής μνήμης του ελληνικού λαού. Ο Διονύσιος Σολωμός συνέθεσε ένα ποίημα που εξυμνεί τον ηρωισμό των αγωνιστών της Επανάστασης του 1821 και την αυτοθυσία, ενώ σχεδόν ταυτόχρονα εκφράζει τις αξίες και τα ιδανικά που καθόρισαν την πορεία του έθνου μας. Λίγα χρόνια μετά, το 1828, ο Νικόλαος Μάτζαρος, με την απλότητα της μελοποίησης του ποίηματος, συνέβαλε καθοριστικά στη διάδοση του ύμνου και την καθιέρωσή του ως εθνικό μας σύμβολο. Ο ύμνος στην ελευθερία είναι ένα έργο βαθιά συνδεδεμένο με την ιστορία και την ταυτότητά μας ως ελληνικό έθνος. Εξυμνεί τον αγώνα των Ελλήνων για την απελευθέρωση από τον Οθωμανικό ζυγό, αναδεικνύοντας την αξία της αυτοδιάθεσης και της εθνικής ανεξαρτησίας. Απευθύνεται στη θεϊκή προσωποποιημένη λέξη ελευθερία, η οποία παρά τη μακραίωνη απουσία της είναι οικία στον ποιητή και αποτελεί το κεντρικό άξονα του ύμνου. Η εκφώνηση της λέξης ελευθερία δεν αντικατοπτρίζει απλώς για μια πολιτική έννοια, αλλά για μια βαθιά ανθρώπινη ανάγκη, ένα δικαίωμα που αξίζει να διεκδικηθεί με κάθε θυσία, ενώ ο στίχος «Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά» συμβολίζει την αφοσίωση και την αποφασιστικότητα των αγωνιστών, που δεν δίστασαν να θυσιάσουν τη ζωή τους για την πατρίδα. Ενισχύει το αίσθημα της εθνικής ταυτότητας και υπερηφάνειας, συνδέοντας το παρόν και το ένταξο παρελθόν του ελληνικού έθνους και αποδεικνύει τις διαχρονικές αξίες του, όπως η ανδρεία και η φιλοπατρία. Ο ύμνος στην ελευθερία είναι ένα έργο με διαχρονικό συμβολισμό του αγώνα για ελευθερία και δικαιοσύνη. Ένα κάλεσμα για εθνική ενότητα και ομοψυχία. Ο ύμνος στην ελευθερία είναι ένα μνημείο της συλλογικής θυσίας των προγόνων μας. Σήμερα, 200 χρόνια μετά τη συγγραφή του, ο εθνικός μας ύμνος παραμένει επίκαιρος όσο ποτέ. Η εθνική μας ταυτότητα απαιτεί τον σεβασμό και την προσοχή όλων μας. Ως Έλληνες, καλούμαστε να βρούμε την ισορροπία ανάμεσα στην παράδοση και τη σύγχρονη πραγματικότητα, διατηρώντας ταυτόχρονα τη μοναδικότητά μας σε έναν κόσμο που αλλάζει. Η μοναδικότητα του ελληνικού έθνους βρίσκεται στην ικανότητά του να διατηρεί και να προσαρμόζει την κληρονομιά του μέσα στους αιώνες, ενώ παράλληλα συνδυάζει στοιχεία από διαφορετικούς πολιτισμούς και εποχές χωρίς να αλλοιώνεται η εθνική του ταυτότητα. Σε μια εποχή που οι αξίες της ελευθερίας και της δημοκρατίας αμφισβητούνται, οι στίχοι του Διονύσιου Σολωμού μας εμπνέουν και μας δίνουν δύναμη να συνεχίσουμε τον αγώνα για έναν κόσμο πιο δίκαιο και ειρηνικό. Τέλος, θα ήθελα να κλείσω με την πεποίθηση ότι το πνεύμα του εθνικού μας ύμνου θα συνεχίσει να μας καθοδηγεί και να μας εμπνέει για πολλές γενιές ακόμη. Σας ευχαριστώ πολύ. Η κυρία Μέρη Ζεκεντέ, μέλος της χοροδίας μας και φιλόλογος, αναλάβει την παρουσίαση της εκδήλωσης.
Ο ύμνος στην Ελευθερία είναι ένα ποίημα που έγραψε ο Διονύσιος Σολωμός το 1823. Ένα τμήμα του ποίηματος καθιερώθηκε ως εθνικός ύμνος της Ελλάδας το 1865 και της Κύπρου το 1966. Πρόκειται για το μεγαλύτερο εθνικό ύμνο στον κόσμο σε μέγεθος, καθώς αποτελείται από 158 στροφές ή διαφορετικά από 632 στίχους. Αποτελεί δε το μοναδικό εθνικό ύμνο που εξυμνεί την ελευθερία. Το ποίημα συντίθεται ενώ διαρκεί η Επανάσταση και προτού το ζήτημα της απελευθέρωσης των Ελλήνων περάσει στα χέρια της διπλωματίας. Ας θυμηθούμε όμως πώς ξέσπασε η Επανάσταση του 1821. Το βίντεο που θα δούμε το παραχώρησε το Πολεμικό Μουσείο. Στις 22 Φεβρουαρίου του 1821, ο Αλέξανδρος Υψηλάντης πέρασε τον Ρούθο, σημαίνοντας την έναρξη του αγώνα. Στο Ιάσιο, ο Υψηλάντης κήρυξε επίσημα την Επανάσταση και ο Γεωργάκης Ολύμπιος έσπρωξε να ενωθεί μαζί του. Ο Κατακουζινός ανέλαβε την αρχηγία του Ιερού Λόγου. Τον αποτελούσαν 500 νέοι σπουδαστές. Στις 17 Μαρτίου, ο Υψηλάντης ύψωσε την ελληνική σημαία στην πρωτεύουσα της Βλαχίας στο Βουκουρέστι. Στο παλάτσι, οι Έλληνες με επικεφαλής τον Καρπελισσιώτη συγκρούστηκαν για πρώτη φορά με τους Τούρκους και κατόρθωσαν να διασπάσουν τις γραμμές τους. Στο Δραγατσάνι όμως, ο Ιερός Λόγος συνετρίβη και στη μονή του Σέκου, ο Γεωργάκης Ολύμπιος και οι συμπολεμιστές του ανατινάχθηκαν μαζί με την Πυρηδαποθήκη για να μην παραδοθούν. Σύντομη και άτυχη υπήρξε η πρώτη προσπάθεια των αγωνιστών στη Μολδοβραχία. Διευκόλυνε όμως, παρόλα αυτά, και προετοίμασε την έκρηξη της Επανάστασης στο Μοριά, στη Ρούμελη, στην Ήπειρο, στη Μακεδονία, στη Θεσσαλία και στα νησιά. Με την καθοδήγηση μελών της φιλικής εταιρείας και όσων ηγετών απέπληγαν τις φυλακές της Τριπολιτσάς, από το δεύτερο μισό του Μαρτίου του 1821 απλώθηκε η φλόγα της Επανάστασης σε όλα τα μέρη του Μοριά. Στις 17 Μαρτίου στην Αρεόπολη ξεσηκώθηκαν οι Μανιάτες, με επικεφαλής τον Πετρόμπε με τον Μιχάλη και κατευθύνθηκαν προς την Καλαμάτα, μαζί με τον Κολοκοτρώνη και τον Παπαπλέσσα. Το ίδιο διάστημα, ο Μητροπολίτης Παλαιών Πατρών Γερμανός ευλόγησε τα όπλα των επαναστατών στη μονή της Αγίας Λαύρας στα Καλάπητα. Ένοπλα επεισόδια που συνέβαιναν σε πολλά ορεινά μέρη της Βορείου Πελοποννήσου συνέθεταν το εμπόλεμο πλέον σκηνικό ενός αγώνα που ξεκινά. Μέσα σε λίγες μέρες, στο τρίτο δεκαήμερο του Μαρτίου, απελευθερώθηκαν διάφορες πόλεις και σημαντικές περιοχές, όπως το Αίγυο, η Καλαμάτα, τα Λαγκάδια, η Γαστούνη, ο Πύργος και ο Μιστράς. Πολλοί Οθωμανοί, φοβούμενοι την επέκταση των κινήσεων αυτών και κατανοώντας την ανισορροπία δυνάμεων, έτρεξαν να κλειστούν σε οχυρωμένες τοποθεσίες. Οι βασικότερες ήταν τα φρούρια των Πατρών, του Ακροκορίνθου, του Χλεμουτσίου, της Μονεμβασίας, της Καρίτενας, της Μεσσηνίας, της Μεθόνης και της Κορώνης. Οι Έλληνες από περιοχές της Κεντρικής Πελοποννήσου χτύπησαν τους Οθωμανούς έξω από την Καρίτενα στις 27 Μαρτίου του 1821, που αποτέλεσε την πρώτη του συστάδενη μάχη του αγώνα. Μετά την έκρηξη της Επανάστασης, δημιουργήθηκαν και τα πρώτα στρατόπεδα των Ελλήνων αγωνιστών, ενώ εντάχθηκε η πολιορκία των φρουρίων που βρίσκονταν υπό τον Οθωμανικό έλεγχο. Η πορεία των γεγονότων ανέδειξε και δύο βασικά προβλήματα. Αυτό της έλλειψης ξεκάθαρου σχεδιασμού των πολεμικών επιχειρήσεων και της δυσκολίας εκλογής μιας στρατιωτικής ηγεσίας. Το σχεδιασμό καθόριζαν και οι τουρκικές πρωτοβουλίες, ενώ για τις ηγετικές θέσεις προέκυψε μια απίστευτη παράθεση μεταξύ των παραδοσιακών ηγετικών ομάδων του ελληνισμού, αρχιερέων και προκρίτων, απέναντι στις νέες αναδυόμενες δυνάμεις της Επανάστασης, πυλικοί, οπλαρχηγοί, παλικλέφτες και αρματολοί.
Μεγάλη απειλή για την επικράτηση των επαναστατών αποτέλεσε η Οθωμανική αντεπίθεση του Κεχαγιάν Μπεϊ Μουσταφά, που έστειλε ο Χουρσίτ Πασάς για να καταπνίξει την επανάσταση τον Απρίλιο του 1821 και με κέρια χτυπήματα έφτασε στην Τριπολιτσά. Η δυναμική της ανακόπηκε στην περιοχή γύρω από την Τριπολιτσά, όπως στο Βαλτέτσι και τα Δολιανά το Μάιο του 1821, όπου οι ελληνικές νίκες ενίσχυσαν την αυτοπεποίθηση των Ελλήνων. Είναι μεγάλη μας τιμή που την ομιλία για τον ύμνο στην ελευθερία θα κάνει ο κύριος Καμνής Ιωάννης, αντιστράτηγος εν αποστρατεία, πρώην αντιπρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του Πολεμικού Μουσείου. Το θέμα της ομιλίας του είναι ο υψηλός συμβολισμός του εθνικού μας ύμνου 200 χρόνια μετά, μια πολυπρισματική προσέγγιση. Γεννήθηκε και μεγάλωσε στη Λαμία. Εισήλθε στη Σχολή Ευελπίδων και αποφοίτησε το 1984. Υπηρέτησε σε μονάδες εκστρατείας, σε θέσεις ευθύνης και σε επιχειρησιακούς σχηματισμούς τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Από το 2016 έως το 2020 ήταν αντιπρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του Πολεμικού Μουσείου Αθηνών. Ακαδημαϊκές σπουδές. Είναι απόφοιτος του Τμήματος Νομικής του Δημοκρίτιου Πανεπιστημίου Θράκης και κάτοχος μεταπτυχιακού τίτλου σπουδών στην κοινωνική ψυχιατρική. Στο ΕΚΠΑ και στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου έλαβε εξειδίκευση στη διοίκηση πολιτιστικών μονάδων και στη μουσιακή εκπαίδευση. Διδάσκει στη Σχολή Εθνικής Αμήνης και στη Σχολή Καλών Τεχνών στους μεταπτυχιακούς σπουδαστές πολιτιστική διπλωματία, το ευγενές όπλο της εξωτερικής πολιτικής. Είναι παντρεμένος και έχει 2 παιδιά. Ας υποδεχτούμε με ένα χειροκρότημα τον στρατηγό. Η μουσική, το τραγούδι, ο πεάνας, τα εμβατήρια, η ύμνη, η ποίηση, το κάθε ένα ξεχωριστά αλλά και όλα μαζί, αποτελούν μορφές μουσικής έκφρασης και ιεροδοτήματα της άειλης πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Σεβαστοί πατέρες, κύριε Δήμαρχε, αγαπητή κυρία Λιάσκα και κύριε Παπανάγνου, διευθυντές στο νοσοκομείο της Λαμίας, κύριε αστυνομική διευθυντά του Τμήματος Φυλίδας, κυρίες και κύριοι, περιποιεί ιδιαίτερη τιμή και ευθύνη η πρόσκληση της Μέρης Μαϊστρέλη να με καταστήσει μέτοχο και κοινωνό της απόψινής επαιτειακής εκδήλωσης επ' αφορμή της συμπλήρωσης 200 χρόνων από τη σύνθεση του εθνικού μας ύμνου και ευχαριστώ από καρδιάς. Το εξαιρετικό ακροατήριο προσδίδει ιδιαίτερο κύρος και εγγυάται την επιτυχία της εκδήλωσης. Φέτος ο ελληνισμός εορτάζει μια σημαντική επέτειο, τα 200 χρόνια σύνθεσης και δημοσίευσης του εθνικού μας ύμνου από τον μεγάλο μας ποιητή Διονύσιο Σολωμό. Στο λόφο του Στράνη, στη Ζάκυνθο, ο 25 μόλις ετών μεγαλοφυής ποιητής, μέσα σε ένα μήνα, το Μάιο του 1823, συνθέτει ύμνο 158 στροφών, ο οποίος αποτελεί ένα μοναδικό πολιτιστικό φαινόμενο, ένα μουσικό και ιστορικό ταξίδι και όπως γράφει ο αείμνηστος καθηγητής Νικόλαος Τομαδάκης, εκφράζει όχι μόνο των λυρικών του ενθουσιασμών και την επίκληση για εθνική ενότητα, αλλά καταγράφει με εξαιρετική ακρίβεια το πάθος, τις θυσίες, την ελπίδα και το ανυπότακτον πνεύμα του Έλληνα. Περιγράφει τα κυριότερα στάδια της Επανάστασης κατά τα 2 πρώτα έτη της σε ξηρά και θάλασσα, τις πολιορκίες της Τριπολιτσάς και του Μεσολογγίου, το κοινόν αγώνα των Ελλήνων, αλλά και νουθετεί τους μαχωμένους Έλληνες κατά της επάρατης διχόνοιας. Αναφέρει τα περασμένα μεγαλεία και τη μακραχρόνια σκλαβιά και σημειώνει εμφατικά την εθνεγερτική πολεμόκραχτη φωνή του Ρήγα και τη θυσία του Πατριάρχη Γρηγορίου του Πέμπτου.
Η φήμη του ποίηματος ξεπέρασε γρήγορα τα ασθενά όρια της Ζακίνθου. Το 1824 μεταφράστηκε μέρος του στα αγγλικά και ολόκληρο στα γαλλικά. Νομοτελειακά δε συναντήθηκε με τους στίχους της Μασσαλιώτισσας, του εθνικού ύμνου της Γαλλίας, εκφράζοντας κοινές αντιλήψεις, αρχές και αξίες. Στον επαναστατημένο ελληνικό χώρο δημοσιεύθηκε τον ίδιο χρόνο στο πολιορκημένο από τους Οθωμανούς Μεσολόγγι στην εφημερίδα Ελληνικά Χρονικά του Ελβετού φιλέλληνα Ιάκωβου Μάγερ και ήταν μια συνειδητή, στρατηγική και βαθιά συμβολική πράξη. Θα ακολουθήσουν και άλλες δημοσιεύσεις τον επόμενο χρόνο. Ενώ στις 21 Οκτωβρίου του 1825 θα δημοσιευθεί και η πρώτη κριτική του ποίηματος από τον Σπυρίδωνα Τρικούπη στην Γενική Εφημερίδα της Ελλάδος που εκδιδόταν στον Ναύπλιο. Ο Σπυρίδων Τρικούπης χωρίζει το ποίημα σε τμήματα. Ξεκινά με το βγάλσιμο της ελευθερίας από τα κόκαλα των Ελλήνων τα ιερά και οπλίζει το χέρι της με κοφτερή μαχαίρα. Και τελειώνει προφητικά και αυτός με την επισήμανση του πόσο επικίνδυνη είναι η διχόνοια που την έβλεπε να επέρχεται, κάνοντας επίκληση προς τις χριστιανικές μεγάλες δυνάμεις της Ευρώπης να βοηθήσουν την Ελλάδα ώστε να νικήσει ο Σταυρός την ημισέλληνο. Μεταξύ 1828 και 1830 ο ύμνος στην ελευθερία μελοποιήθηκε από τον κυρκυραίο μουσουργό Νικόλαο Μάντζαρο για τετράφωνη ανδρική χοροδία και ακουγόταν με ενθουσιασμό σε εθνικές εορτές και στα Επτάνησα. Τον Δεκέμβριο του 1844 ο Μάντζαρος παρουσίασε μια νέα μελοποίηση του ποίηματος με έντονο επικό χαρακτήρα και την υπέβαλε στο βασιλιά Όθωνα με την ελπίδα να γίνει το εθνικό άσμα της χώρας. Μέχρι τότε ο εθνικός ύμνος της Ελλάδας ήταν ο Βαϊάρικος, η γνωστή μελωδία του Χάιν, που σήμερα είναι ο εθνικός ύμνος της Γερμανίας και της Αυστρίας. Το έργο έγινε δεκτό μόνο ως σύνθεση και βραβεύτηκε με τον αργυρό σταυρό του τάγματος του Σωτήρος. Το 1865, κατά τη διάρκεια επίσκεψής του στην Κέρκυρα, ο βασιλιάς Γεώργιος ο Πρώτος άκουσε την εκδοχή της σύνθεσης του Μάντζαρου για ορχήστρα πνευστών από την μπάντα της Φιλαρμονικής Εταιρείας Κερκύρας και του έκανε ιδιαίτερη εντύπωση. Ακολούθησε το βασιλικό διάταγμα της 4ης Αυγούστου 1865 που το χαρακτήρισε επίσημον εθνικό άσμα και εντελόταν η εκτέλεσή του κατά πάσα στα ναυτικά παρατάξεις του βασιλικού ναυτικού. Το 1966 υιοθετήθηκε από την Κυπριακή Δημοκρατία ως επίσημος ύμνος της. Ο Σολωμός δυστυχώς δεν ευτύχησε να δει το ποίημά του να ανακηρύσσεται ως σύμβολο του έθνους μας. Άφησε την τελευταία του πνοή το 1857 σε ηλικία 58 ετών. Κυρίες και κύριοι, κάποιες ημερομηνίες δεν είναι απλές σελίδες σε ένα ημερολόγιο. Είναι ρογμές στο χρόνο. Σημεία ορόσημα όπου η ιστορία κοιτάζει γύρω της και αποφασίζει αν θα αλλάξει πορεία ή αν θα συνεχίσει ως έχει με λάθη και παραλήψεις. Φανταστείτε για μια στιγμή την Ελλάδα του 1821. Ένα έθνος κατακερματισμένο, υπόδουλο για αιώνες, γεμάτο πόνο και προσδοκίες, έτοιμο να ξυπνήσει από το λίθαργο της σκλαβιάς. Πώς καταφέρνουμε να αντλήσουμε δύναμη σε τέτοιες στιγμές? Πώς καταφέρνει ένας λαός να σπάσει τα δεσμά του και να ανασηκώσει το κεφάλι του στον κόσμο? Η απάντηση βρίσκεται σε κάτι που είναι πολύ πιο ισχυρό από όπλα και στρατηγικές. Βρίσκεται στη δύναμη του συμβόλου. Η σημαία και ο εθνικός ύμνος, αυτά τα ιερά, τα άρρηκτα συνδεδεμένα μεταξύ τους σύμβολα, δεν είναι απλώς στοιχεία της εθνικής μας κληρονομιάς. Είναι η ψυχή, η φωνή, η καρδιά. Εν τέλει είναι η ίδια μας η φύση. Είναι η σιωπηλή υπόσχεση στους ήρωες που έπεσαν στα πεδία των μαχών ότι η θυσία τους δεν θα πάει χαμένη. Είναι το μολόν λαβέ του Λεωνίδα στις Θερμοπύλες. Ο πεάνας των Σαλαμινομάχων είναι περπάτων αγών. Το ελευθερία ή θάνατος των αγωνιστών του 21. Λέξεις λακωνικές, εύγλωτες, πιστικές, με δύναμη διάσπασης του ψυχικού πυρήνα, οι οποίες συμπυκνώνουν το χρέος, το καθήκον και την πίστη στο δίκαιο του αγώνα. Όλα αυτά δεν αποτελούσαν συμπτωματική εκδήλωση περιστάσεων, αλλά συνειδητή έκφραση πεποιθήσεων
ριζωμένων από αιώνες στα κύτταρα της φυλής μας. Καθόρισαν τον ουρού όχι μόνο της ελληνικής, αλλά της ευρωπαϊκής και της παγκόσμιας ιστορίας, αφήνοντας την ανθρωπότητα ως κληροδότημα, ως καταπίστευμα, την αξία της αντίστασης μέχρι σε σχάτων άνευ ιδέας υποχωρήσεως, και ανέδειξαν την ανθρώπινη ποιότητα έναντι της ποσότητας του αντιπάλου. Στην ερώτηση αν ο ύμνος είναι ο εθνικός γενετικός μας κώδικας, ένα είδος γενετικού υλικού παρόμοιο με το ρόλο που διαδραματίζουν τα νουκλεϊκά οξέα στο βιολογικό επίπεδο, όπως το DNA που μεταφέρει και διατηρεί τις γενετικές πληροφορίες, η απάντηση των ειδικών είναι αναντίλεκτα ναι, διότι αποτελεί το σύμβολο εκείνο που συνδέει τις γενιές, δημιουργεί την αίσθηση της κοινής ιστορίας, του κοινού σκοπού και του κοινού μέλλοντος. Στοιχεία ικανά και αναγκαία τα οποία καθορίζουν την ταυτότητα ενός έθνους. Το είπε εξάλλου και ο Δημάρατος, ο αυτοεξόριστος πρώην βασιλιάς της Σπάρτης, σύμβολος στην αυλή του Ξέρξη, όταν ρωτήθηκε αν θα αντιστεκόταν οι Έλληνες στην περσική εισβολή και γιατί να το κάνουν. Και πήρε αποστομωτική απάντηση: «Βασιλιά μου, μην τρέφεις αυταπάτες. Οι Έλληνες, παρά τις όποιες διαφωνίες τους, μονιάζουν μπροστά στον κίνδυνο και μάχονται μέχρι τελευταίας ρανίδος, γιατί τους ενώνει το όμαιμον, το ομόγλωσσον, το ομόηθες και το ομότροπον». Ο μουσικός όμιλος Στυλίδας διοργανώνει εκδηλώσεις και δράσεις ως αντίδοτο στη λύθη της πολιτιστικής μας κληρονομιάς, αγγίζοντας τα όρια της υπαρξιακής αγωνίας σε έναν κόσμο που κυριαρχεί η αίσθηση του μάταιου και η παντοδυναμία του αυτονόητου. Μας υπενθυμίζει τις πανανθρώπινες αξίες των αισθημάτων, της ηθικής και του χρέους απέναντι στην κοινωνία και στην πατρίδα. Στη νεότερη και σύγχρονη ελληνική ιστορία, 3 είναι τα εμβατήρια ύμνοι, πυλώνες επίκλησης του συναισθήματος, με ισχυρή επαναστατική φόρτιση. Αυτά αποτέλεσαν σύμβολα αντίστασης και διαδραμάτισαν ουσιαστικό ρόλο διατήρησης της εθνικής μας ταυτότητας, της ομοψυχίας, της ανύψωσης του ηθικού και του φρονήματος των μαχωμένων τμήματων στις περισσότερες πολεμικές μας αναμετρήσεις. Ο Θούριος του Ρήγα, ο οποίος σαν εμβατήριο κινητοποίησε το θυμικό των Ελλήνων, πυροδοτώντας το αίσθημα της εξέγερσης, ενθαρρύνοντάς τους για ανάληψη δράσης. Το εμβατήριο «Ο Κλέφτης» του Αλέξανδρου Ρίζου Ραγκαβή, γραμμένο το 1827, το ξέρουμε ως «Μαύρινη νύχτα στα βουνά», τονισμένο σε παλιό βαϊάρικο σκοπό που παιανίζει μέχρι τις μέρες μας τις παρελάσεις, συνδέοντας τα αιώνια αδιαπραγμάτευτα ιδανικά με τους προμάχους της πατρίδας. Και τέλος, ο ύμνος των ύμνων για κάθε Έλληνα και κάθε Ελληνίδα όπου γης. Ο εθνικός μας ύμνος, ο οποίος με το ρυθμό, την αρμονία και τη μελωδία του εισχωρεί στα τρίσβαθα της ψυχής μας, γεμίζοντάς την με υπερηφάνεια, διεγείρει ξεχασμένες αισθήσεις, κινητοποιεί ευαίσθητες χορδές και αφυπνίζει τα ανενεργά μας κύτταρα. Ο εκτανήσιος συνθέτης Γεώργιος Λαμπελέτ διηγείται την εξής χαρακτηριστική και άγνωστη σκηνή. Ο Μάντζαρος κάθεται στο πιάνο μελοποιώντας τον ύμνο και ο Σολομός βηματίζει με μεγάλα βήματα σε όλη την έκταση του δωματίου, επιζητώντας διακαώς στο άκουσμα της μελωδίας του να μπορεί ο στρατιώτης να βηματίζει ρυθμικά στο χρόνο της Μαρσέ. Μάρς, δάνεια λέξη από τη γαλλική γλώσσα, προχωρώ, παρελάβνω, υποδηλώνει κίνηση προς τα εμπρός και έχει επιθετική χρειά. Όπως τα εμβατήρια της παρέλασης. Όμως δεν του έβγαινε και θύμωνε. Ευτυχώς για μας, γιατί έγινε ο εθνικός μας ύμνος. Στο σημείο αυτό, σημειολογικά, θα κάνω ένα λογικό άλμα στο παρελθόν, προκειμένου να αναδείξω την άγνωστη μεν, αλλά ουσιαστική σύνδεση της χώρας μας με τον εθνικό ύμνο της Γαλλίας. Στις 24 Απριλίου το 1792, 4 μέρες αφότου η Γαλλική Επανάσταση κήρυξε τον πόλεμο κατά της Γερμανο-Αυστριακής Συμμαχίας στη Μασσαλία. 500 εθελοντές σχημάτισαν από τη Μασσαλία εκστρατευτικό σώμα και θα πήγαιναν πεζίως στο Παρίσι να ενωθούν με το στρατό. Την ίδια μέρα πήγαν στο Στρασβούργο για διανυκτέρευση. Ο αρχηγός των εθελοντών ανέθεσε στον αξιωματικό του μηχανικού
Κλοντ Ζωζέφ Ρουζέ ντε Λίλ, μέχρι το ξημέρωμα να του έχει έτοιμο ένα εμβατήριο για να παρελάσουν ενώπιον του πλήθους, όπως του είπε. Έμπνευση κατά διαταγή δεν υπάρχει και παιδευόταν άδικα. Ανακαλώντας ωστόσο στη μνήμη του την αρχαία ελληνική γραμματεία, τη βάση του δυτικού πολιτισμού, θυμήθηκε τους στίχους του Πεάνα των Σαλαμινομάχων. Είτε πέδες Ελλήνων ελευθερούνται την πατρίδα, και το διασκεύασε. Alors, s'enfant de la patrie, le jour de gloire est arrivé. Εμπρός, παιδιά της πατρίδας, η μέρα της δόξας έχει φτάσει. Το εμβατήριο έγινε μόδα, το είπαν Μασσαλιώτισσα. Το 1830 η Ιουλιανή Επανάσταση τον καθιέρωσε ως τον εθνικό ύμνο της Γαλλίας. Και κοιτάξτε συμπτώσεις. Ο Ρουζέ ντε Λίλ γύρευε τη δόξα στο πεδίο της μάχης και τη συνάντησε στους στίχους ενός αρχαίου Πεάνα που διασκεύασε. Το 480 π.Χ. ένας νεαρός πολεμιστής γύρευε τη δόξα στην Αυμαγέ της Σαλαμίνας. Ήταν ο Εσχύλος, που έμεινε στην ιστορία ως ο πατέρας της δραματικής ποίησης, ο οποίος ωστόσο αξίωσε να τοποθετηθεί στον τάφο του σε επιτύμβια πλάκα η φράση «Δεν θέλω οι άνθρωποι να με θυμούνται για τα έργα μου, αλλά γιατί πολέμησα στη μάχη του Μαραθώνα». Παγκόσμια ημέρα ποίησης η 21 Μαρτίου, και επέλεξα να αναφερθώ επιγραμματικά, αλλά όχι τυχαία, στους προάγγελους των εμβατηρίων και των ύμνων, τους άγνωστους σε πολλούς. Πεάνες, ως φορείς ισχυρών ιστορικών φορτίων. Αυτά τα μουσικά και ποιητικά έργα, τα έντονα και βαθιά ριζωμένα στην ελληνική μας παράδοση, τα οποία περιέχουν στίχους και μεταφέρουν συναισθήματα, ιδέες και υψηλά ιδανικά. Ο Πεάνας, αυτή η αδιαπραγμάτευτη παγκόσμια σταθερά διέγερση του συναισθήματος, αρχικά ως ύμνος λύτρωσης προς τιμή του Θεού Απόλλωνα, στη συνέχεια ως επινίκιος μετά από την νικηφόρα έκβαση κάποιας μάχης και σήμερα μέσω των σύγχρονων εμβατηρίων και των ύμνων, με κοινά χαρακτηριστικά την υψηλή ένταση και το πατριωτικό περιεχόμενο, ακολουθώντας την εξελικτική πορεία των αναγκών και των συνθηκών της ελληνικής κοινωνίας, μετακενώνουν υψηλά ιδανικά, αρχές και αξίες, θεμελιώδη δομικά στοιχεία αφύπνισης της εθνικής συνείδησης. Προς επίρρωση του υψηλού του συμβολισμού θα επικαλεστώ, Άγιοι Πατέρες, ένα και μόνο παράδειγμα, αυτό του Σεβασμιωτάτου Αρχιεπισκόπου Κρήτης, κυρίου Ευγενίου, ο οποίος σε μια αποστροφή του λόγου του αναφέρει ότι ο Πεάνας της νίκης κατά του θανάτου είναι το Χριστός Ανέστη. Ο πιο επίκαιρος από ποτέ άλλοτε, αρκεί να τον εννοούμε στο βάθος του. Κυρίες και κύριοι, είμαστε σήμερα εδώ, 200 χρόνια μετά, για να αποδώσουμε τον δημόσιο έπαινο, την υπέρτατη τιμή και αξία, τον σεβασμό και την ευγνωμοσύνη μας σε έναν μεγάλο Έλληνα, ο οποίος με την πένα του αφύπνισε συνειδήσεις, χάραξε ιδανικά, σμήλεψε χαρακτήρες, έδωσε φωνή και υπόσταση στη ψυχή του έθνους. Αλλά και για όλους εκείνους, οι οποίοι με οποιονδήποτε τρόπο υπό τη σκέπη της Γαλανόλευκης και του Σταυρού, των ηρωετέρων συμβόλων της χώρας μας, στο ραντεβού τους με την ιστορία, δεν πέρασαν σκυφτοί, δεν λύγησαν, δεν εγκατέλειψαν, ούτε παζάρεψαν τη ζωή τους. Τουναντίον στάθηκαν όρθιοι, στάθηκαν απέναντι με ανδρεία και αποκοτιά και θυσίασαν το δικό τους παρόν για το δικό μας μέλλον, θέτοντας τις πραγματικές τους διαστάσεις, τις έννοιες του χρέους και του καθήκοντος. Τους ήρωες δεν τους βρίσκεις ποτέ στο σκοτάδι, είπε ο Αριστοφάνης. Κυρίες και κύριοι, έχουμε πολλές αφηγήσεις για τη σημαία και το σταυρό. Ωστόσο υπάρχει μια άκρος συγκλονιστική και αληθινή ιστορία, η οποία αξίζει να ακουστεί. Την δημοσίευσε στην εφημερίδα Εθνικός Κήρυξης της Νέας Υόρκης τη δεκαετία του 40 ο Αρχιμανδρίτης Καλίνικος, ο οποίος τον Ιούνιο του 1913 υπηρετούσε ως στρατιωτικός ιερέας στον Δεύτερο Βαλκανικό Πόλεμο και έλαβε μέρος στην φωνικότερη μάχη της πατρίδος μας, του Κιλκής Λαχανά. Μια μάχη διάρκειας 3 μόνο ημερών, κατά την οποία είχαμε 8.828 Έλληνες νεκρούς και τραυματίες. Ο ιερέας πολεμούσε δίπλα-δίπλα στην πρώτη γραμμή του πυρός με τον ελαφρά τραυματισμένο στρατιώτη,
αλλά και σημεοφόρο Παπακώστα Γεώργιο, ο οποίος συνέχισε να πολεμά. Όμως στο τέλος της ημέρας δεν στάθηκε αρκετά τυχερός και ο σκληροτράχυλος στρατιώτης, τρίτη ημέρα επιχειρήσεων, το ημερολόγιο έγραφε 21η Ιουνίου 1913. Ύστερα από μια σφοδρή κατά μέτωπο επίθεση του τάγματός του και λίγο πριν καταληφθεί το ύψωμα, πριν ο ίδιος καρφώσει τη σημαία σε αυτό και αναφέρει στο διοικητή του αποστολή εξετελέστη, ύψιστο προνόμιο των σημεοφόρων του μετώπου, δέχτηκε από κοντινή απόσταση για δεύτερη φορά την ίδια μέρα θανάσιμο εχθρικό βόλι στο στήθος, χωρίς ωστόσο να αποχωρήσει τη ματωμένη σημαία, την οποία και κρατούσε σφιχτά στον κόρφο του. Ο Παπακαλίνικος, εν μέσω πυρών, λίγο πριν ο στρατιώτης αφήσει την τελευταία του πνοή, έφτασε δίπλα του και αφού τον μετάλαβε και του έδωσε να σπαστεί το σταυρό, τον ρώτησε δακρύζοντας: «Γιώργη μου, ποια είναι η τελευταία επιθυμία σου?» Και ο 38χρονος στρατιώτης, πατέρας δύο ανήλικων παιδιών, από την ορεινή ναυπακτία, με όση δύναμη του απέμεινε από τον βαρύ τραυματισμό του, μηδιώντας ψέλισε: «Άρε παπά, εσύ που μιλάς κατευθείαν με το Θεό, ζήτα το να μου αλλάξει αυτό το τρίπιο παλιωτόμαρο να ξαναμπω στη μάχη». Κυρίες και κύριοι, με αυτά τα ματωμένα και τρίπια παλιωτόμαρα είναι ραμμένη η ελληνική σημαία. Και όπως μας υπενθυμίζει ο Κωστής Παλαμάς με λόγια που αντικούν στον χρόνο, χρωστάμε σε όσους ήρθαν, πέρασαν, θα έρθουν, θα περάσουν, κριτές θα μας δικάσουν, οι αγέννητοι, οι νεκροί. Σας ευχαριστώ. Παρακαλώ τον κύριο Δήμαρχο να δώσει μια αναμνηστική πλακέτα στον κύριο. Καλησπέρα σε όλους. Σας ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία σας εδώ, η οποία για μας είναι τιμή και χαρά. Ο Γιάννης Βαρβέρης, αυτός ο σπουδαίος ποιητής, κριτικός θεάτρου και δοκιμιογράφος, όταν ρωτήθηκε από την Καθημερινή της Κυριακής τι είναι η ποίηση, απάντησε: «Είναι η ατελής περιγραφή της αστραπής με λέξεις». Απόψε λοιπόν, εδώ επιχειρούμε με τους καλεσμένους μας από την Αθήνα, η χοροδία του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών, αλλά και με τους δικούς μας, την χοροδία του Μουσικού Ομίλου Σιλίδος, να περιγράψουμε, να αποτυπώσουμε ακριβώς αυτό, την αστραπή με την δύναμη των στίχων και της μουσικής. Κάποτε θα αποδίδουμε δικαιοσύνη με ένα άστρο ή με ένα γιασεμί, σαν ένα τραγούδι που καθώς βρέχει παίρνει το μέρος των φτωχών. Θα συνεχίσουμε την εκδήλωση με τη χοροδία του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών. Ιδρύθηκε το 1993 από τον δικηγόρο και καθηγητή μουσικής κ. Δημήτρη Καρούζο, άνθρωπο με στέρεη και βαθιά μουσική παιδεία. Αποτελείται από δικηγόρους, συμβολεογράφους, μέλη του Νομικού Συμβουλίου του Κράτους και δικαστές. Αρχικά ερμήνευε βυζαντινούς ύμνους με αυθεντικό τρόπο. Με την πάροδο του χρόνου ερμηνεύει όλα τα είδη της ελληνικής μουσικής σε πολυφωνική, αρμονική επεξεργασία, στοχεύοντας να εντάξει στο ρεπερτόριό της επίλεκτα χοροδιακά έργα της παγκόσμιας μουσικής δημιουργίας. Πάντοτε υποστηρίζεται από τους προέδρους και τα διοικητικά συμβούλια του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών. Έχει λάβει μέρος σε εορταστικές εκδηλώσεις του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών, της CCDE,
της Ένωσης Δικαστών και Εισαγγελέων Ελλάδος, σε φεστιβάλ χοροδιών, στο Προεδρικό Μέγαρο, στο Μέγαρο Μουσικής Αθηνών, στην Παλαιά Βουλή, σε φυλακές, σε συναυλίες αλληλεγγύης, σε εκδηλώσεις εθελοντισμού, στο Οικουμενικό Πατριαρχείο, στην Ύμβρο, στην Καπαδοκία, στο Μουσείο της Ακρόπολης και σε διάφορες πόλεις. Αρχαία Νεμαία, Δελφούς, Πρέβεζα, Μεσολόγγι, Αράχοβα, Καρδίτσα, Θήβα, Λαμία, Ορεστιάδα, Καστελόριζο, Αρχαία Ολυμπία. Έχει εκδώσει 2 CD, τον Μουσικό Περίπλου και το Παρίσταται Διασμάτων. Το πρόγραμμα της χοροδίας του Δικηγορικού Συλλόγου Αθήνας είναι Θούριος του Ρίγα, του Χρήστου Λεοντή, η Σάμον, Μίκη Θεοδωράκη, Κύριε των Δυνάμεων, Σταμάτης Πανουδάκη, την Ρωμιοσύνη, Μίκη Θεοδωράκη, Τσάμικος, Μάνου Χατζηδάκη, Λίγο ακόμα, Μίκη Θεοδωράκη. Ας τους απολαύσουμε. Καλησπέρα σας και από εμάς, η χοροδία του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών. Να σας παρουσιάσουμε την ορχήστρα μας τώρα. Στο πιάνο είναι ο Νίκος Δεκούλης. Στο βιολοντσέλο ο Ορέστης Ζαφυρόπουλος. Στο μπουζούκι ο Νίκος Γαλάνης. Και στο ακορντεόν η Μαρία Σταματελοπούλου. Όπως είπε και η προλαλήσασα, θα ξεκινήσουμε με έναν πατριωτικό ύμνο, έργο του Ρίγα Φεραίου, τον οποίο είχε γράψει το 1797 και τραγουδούσε σε συγκεντρώσεις με σκοπό να ξεσηκώσει τους Έλληνες. Ο Θούριος του Ρίγα. Ο Θούριος του Ρίγα δεν ήταν ένα απλό πατριωτικό τραγούδι, αλλά ανοιχτή προκήρυξη, προσκλητήριο δυνάμεων και πρόγραμμα ενέργειας, σύνθημα επαναστατικού συναγερμού για όλη την τουρκοκρατούμενη Βαλκανική και Εγγύης Ανατολή. Πρόβλεπτη η χοροδία του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών για το ίδιο απόψε. Η ορχήστρα μας δεν είναι απλώς να συνοδεύει, αλλά έχει βάζει σε κάθε εκδήλωση την πυρελιά της. Θα παρακαλούσα λοιπόν εκτός προγράμματος να μας παίξει ένα ορχιστικό του Χατζηδάκη. Ένα μικρό ορχιστικό. Να σας το θυμάσαι.
της ωραιότητας αποκαλύπτεται μέσα από τις οδές του Ανδρέα Κάλβου. Θέλει αρετή και τόλμη η ελευθερία. Συνθέτης Μίκης Θεοδωράκης από το δίσκο με τίτλο «Τα τραγούδια του αγώνα» που τα έγραψε το 1969 και 1970. Σε πρώτη εκτέλεση Μαρίας Παραδούρη, η Σάμον. Εμείς τραγουδάμε, λέει ο Γιάννης Ρίτσας, ο μεγάλος μας ποιητής, όχι για να ξεχωρίσουμε από τον κόσμο. Η χοροδία του Λειτουργικού Συλλόγου Αθηνών τραγουδάει για να σβήξει τον κόσμο. Για να σβήξει με τον κόσμο. Και ένα πρώτο δείγμα γραφής, το είδατε, το πρώτο τραγούδι του Θεόδωρου Ρίγα. Τραγούδια που τραγουδούν τους καημούς των Ελλήνων, τον πατριωτισμό των Ελλήνων, το νόμο εθνικό φρόνημα σε μια εποχή αφιλίας και τα υπόλοιπα που ξέρετε καλύτερα από μένα. Απολαύστε το Ισάμ. Μέσα από δεκατισμένη χοροδία εδώ πέρα. Έχουμε με τρία μέλη, κάτι συνέβη απόψε και δεν είναι μεσά μας. Άλλη στο νοσοκομείο, και είπαμε, έλεγα στην πρόεδρο, να πούμε γρήγορα, ενώ έχω κάποιο άλλο άσχημο. Τελικά, δεν είναι, πώς το πω, προηγητικός. Αλλά συνέβη όλος, λέω ότι έχω κενά. Τα κενά είναι, προλάβαμε, δηλαδή όσοι προλάβαμε, φύγανε, έτσι, Θέλαμε να πούμε τώρα, επί τη ευκαιρία μου, έχουμε μια και μίλησες και διακόπτει λίγο το πρόγραμμα, να κάνω μια συμπλήρωση του βιογραφικού της χοροδίας. Προσφάτως, ο μαέστρος και η χοροδία μας βραβεύτηκε από την UNESCO και τον Διεθνή Οργανισμό International Action Art για την τεράστια κοινωνική και πολιτιστική μας προσφορά. Ο μαέστρος μας ανακοινώθηκε 88 χοροδιών του Διεθνούς Οργανισμού. Συνεχίζουμε τώρα το μουσικό μας πρόγραμμα με ένα ψαλμό από δείπνο.
Κύριε των δυνάμεων, του Σταμάτη Πανουδάκη, του μεγάλου Σταμάτη Πανουδάκη. Παναγία μου, γιατί βάλαμε απόψε μια εθνική γιορτή και τον κύριο των δυνάμεων? Δεν θα σταματήσω εγώ. Ναι, και όλο το λέω. Γιατί δεν ταιριάζει ή όχι? Πάντα ταιριάζει. Γιατί ταιριάζει? Έτσι, αγαπητοί μου, εμείς θα το λέμε, ο χορηγία του Λυκού Συνοβαθητήρου και εγώ προσωπικά, ότι η Ελλάδα θεωρείς Θεό, η ελευθερία χωρίς Θεό δεν υπάρχει, αγαπητοί. Γι' αυτό κύριε των δυνάμεων με θυμών γεννού. Να γιατί έπρεπε να ξεκινήσουμε τη βραδιά απόψε με αυτό το κύριο των δυνάμεων με θυμών γεννού. Αν ο γαρεκτός βοηθών εθνική ψησή που και έχουμε. Να μην ξεχνάμε ότι ξεκινήσαμε και σαν διαδική χοροδία. Ποτέ δεν παραλείπουμε να πούμε κάποιον ύμνο στο πρόγραμμά μας. Πού γελάτε, δεν το πήγαμε, να καείτε εδώ. Τη Ρωμιοσύνη μην την κλαις. Σε ποίηση Γιάννη Λίτσου. Μουσική Νίκη Θεοδωράκη από τη συλλογή του 1974 τα 18 λιανοτράμπουλα της Πικρής Πατρίδας. Σε πρώτη εκτέλεση Γιώργου Νταλάρα, απόψε σολίστ ο μαέστρος μας.
Εκεί που πάει να σκύψει τη ρομιοσύνη, μην την εκεί που πάει να σκύψει με το σουλιά στο κοκαλό με το λουρί στο ζερκό την ρομιοσύνη μην την εκεί που πάει να σκύψει. Τσάμπικος, σε στίχους Νίκου Γκάτσου και μουσική Μάνου Χατζηδάκη, τραγούδι του 1976 από τον κύκλο τραγουδιών με τίτλο «Αθανασία». Σε πρώτη εκτέλεση του αξέχαστου του Μανώλη Μητσιά, γεμάτο Ελλάδα από την αρχή μέχρι το τέλος, τόσο από τη μουσική όσο και από τους μοναδικούς στίχους του.
επίλογο θα τραγουδήσουμε ένα τραγούδι που το τραγουδάμε πολλά χρόνια και το θεωρούμε σύμβολό μας. Ένα τραγούδι από την ποιητική συλλογή του Γιώργου Σεφέρη με τίτλο «Μυθιστόρημα», σε μουσική Μίκη Θεοδωράκη και σε πρώτη εκτέλεση Μαρίας Φαραντούρη το 1968. Λίγο ακόμα να σηκωθούμε, λίγο ψηλότερα, μαζί μας τραγουδίστε. Αυτό είναι δικό σας. Αυτό το πείτε εσείς και θέλω η πρόεδρος και το συμβούλιο του συλλόγου της Τινίδας να το αφαιρεί στο πρόγραμμα. Δεν το λέμε εμείς, το λέτε εσείς. Αλλά είναι τραγούδι δικό το λέμε, αυτό το λέτε εσείς λοιπόν και εμείς σας συνοδεύουμε. το Μουσικό Όμιλο Στυλίδας και το Δήμο Στυλίδας για την πρόσκληση που μας κάνατε. Ευχόμαστε χρόνια πολλά με υγεία και του χρόνου και πάντα τέτοιες ωραίες εκδηλώσεις. Θα παρακαλούσα τον Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, τον κύριο Κατσούρα, να αποδώσει τα μυστικά δωράκια. Ζούμε τόσα χρόνια, επειδή έχουν συνηθίσει να μας τιμούν. Έχουμε μάθει μόνο να τιμούμε τους ανθρώπους. Μόνο να τιμούμε. Και έχουν συνηθίσει να μας τιμούν. Και όταν μας τιμούν, το χαιρόμαστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη χοροδία του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών. Πραγματικά μας ανέβασε πάρα πολύ σήμερα. Και θα συνεχίσουμε με τον Θοδωρή. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με βιά μετράει τη γη. Έχουμε τη χαρά απόψε να είναι μαζί μας ο κύριος Αντώνης Αντωνιάδης, μουσικός και ηθοποιός. Γεννήθηκε στη Βέρεια της Συμμαθίας και μεγάλωσε στη Στυλίδα Θεότητας. Είναι απόφοιτος του Μουσικού Σχολείου Λαμίας, του Τμήματος Νομικής του Δημοκρίτιου Πανεπιστημίου Θράκης, καθώς και της Δραματικής Σχολής Ιάκωβος Καμπανέλης. Πήρε το δίπλωμά του στο πιάνο και στη μονοδία με άριστα πανψηφί και πρώτο βραβείο. Στο θέατρο έχει συνεργαστεί με σκηνοθέτες όπως οι Παπαβασιλείου, Μοσχόπουλος, Αμπαζής, Καλαβριανός, Σκέβας, Περλέγκας, Παπαγεωργίου. Έχει εργαστεί μεταξύ άλλων στο Εθνικό Θέατρο, στο Φεστιβάλ Αθηνών και Επιδαύρου και σε διάφορα διπεδέ. Επίσης, έχει συνεργαστεί με την Εθνική Λυρική Σκηνή και τη χοροδία της ΕΡΤ ως μονοδός και ως χοροδός, ενώ έχει υπάρξει μέλος σε διάφορα χοροδιακά και πολυφωνικά σχήματα. Τα τραγούδια που θα ακούσουμε από τον κύριο Αντωνιάδη είναι «Κλέφτικη ζωή», δημοτικό, «Γιούλ Μπαξέ», δημοτικό, «Οδή στο Γεώργιο Γαραϊσκάκη», του Διονύση Σαββόπουλου. Ας τον απολαύσουμε. Καλησπέρα και ευχαριστώ πολύ το Μουσικό Μήλο Στυλίδας για την πρόσκληση. Το πρώτο τραγούδι είναι μια διασκευή ενός δημοτικού τραγουδιού, «Κλέφτικη ζωή». Κλέφτες ονομάζονταν τα μέλη ένοπλων παράνομων ομάδων του βουνού κατά την περίοδο της τουρκοκρατίας, αλλά και πριν, οι οποίοι έδωσαν το όνομά τους στα φημισμένα κλέφτικα δημοτικά τραγούδια. Οι συνθήκες διαβίωσης των κλεφτών ήταν πολύ άσχημες. Αυτό συνέβαινε γιατί αναγκάζονταν να μετακινούνται συνεχώς και να βρίσκονται διαρκώς σε επιφυλακή. Η πολεμική τους τακτική ήταν άρτια λόγω της σκληρής τους εξάσκησης, όποτε δεν βρίσκονταν στη μάχη. Οι συνθήκες αυτές της ζωής τους όθησαν στο να δημιουργήσουν μια ψυχοσύνθεση του αντάρτη, του ανυπότακτου. Μαύρη μωρέ, μαύρη η ζωή που κάνουμε. Μαύρη μωρέ, μαύρη η ζωή που κάνουμε. Εμείς οι μαύροι κλέφτες, εμείς οι μαύροι κλέφτες, εμείς οι μαύροι κλέφτες, εμείς οι μαύροι κλέφτες. Όλοι μωρέ, όλοι με ρούλα πόλεμο. Όλοι μωρέ, όλοι με ρούλα πόλεμο. Όλοι με ρούλα πόλεμο, το βράδυ καραούλι, το βράδυ καραούλι, το βράδυ καραούλι. Με φόβο ρε, με φόβο τρώμε το ψωμί. Με φόβο ρε, με φόβο τρώμε το ψωμί. Με φόβο τρώμε το ψωμί, με φόβο τραγουδάμε. Με φόβο τραγουδάμε, με φόβο τραγουδάμε. Ποτέ μωρέ, ποτέ μας δεν αλλάζουμε. Ποτέ μωρέ, ποτέ
ασπροφορούμε, ποτέ μας δεν αλλάζουμε και δεν ασπροφορούμε. Το επόμενο τραγούδι είναι ακόμη ένα δημοτικό τραγούδι, μια διασκευή, Γιούλ Μπαξέ. Είναι ένα τραγούδι που τραγουδούσα μικρός, οπότε μου αρέσει ιδιαίτερα και αρέσει και στη μαμά μου, οπότε της το αφιερώνω. Παλικάρι 20χρονο και ένα παλικάρι 20χρονο, τα άρματα του δώσαν για το πόλεμο, τα άρματα του δώσαν για το πόλεμο. Πόλεμο δεν βρήκε, πίσω γύρισε, πόλεμο δεν βρήκε, πίσω γύρισε, στα μισά του δρόμου νερό δείξασε, στα μισά του δρόμου νερό δείξασε. Έσκυψε ένα πιει νερό στο Γιούλμπαξε, έσκυψε ένα πιει νερό στο Γιούλμπαξε, και εκεί μια σφαίρα τον ελάβωσε, και εκεί μια σφαίρα τον ελάβωσε. Είχε και ένα φίλο που τον έκλαιγε, είχε και ένα φίλο που τον έκλαιγε, μη με κλαις βρε φίλε, μη με κλαις, μη με κλαις βρε φίλε, μη με κλαις. Σι έπες τη μάνα την παπόγρια, σι έπες τη μάνα την παπόγρια, και στην αδελφή μου την καλόγρια, και στην αδελφή μου την καλόγρια. Θέλει ας βάλει μαύρα, θέλει ας παντρευτεί, θέλει ας βάλει μαύρα, θέλει ας παντρευτεί, μένα με σκοτώσανε στο Γιούλμπαξε, μένα με σκοτώσανε στο Γιούλμπαξε. Και ένα τελευταίο κομμάτι είναι η οδή στο Γεώργιο Καραϊσκάκη. Η οθόνη βουλάζει, σαλεύει το πλήθος, εικόνες ξεχύνονται με μιας. Που πας παλικάρι, ωραίο σαν μύθος, κι ολόρισια στο θάνατο κολυμπά. Και όλες οι αντένες μιας γης χτυπημένες, μεγάφωνα κι ασύρματοι από παντού, γλυκά σε γαμουρίζουν κι εσύ ανεβαίνεις ψηλά στους βασιλιάδες του ουρανού. Ποιος στα αλήθεια είμαι εγώ και που πάω, με χιλιές δυο εικόνες στο μυαλό, προβολείς με στραβώ και πάω και γονατίζω και το αίμα σου φιλώ. Που πας παλικάρι, πομπές
αλλάζουν τα πλήθη, καμπάνες σηκούνε, το ύμνο σου τραντάζει το ναό. Ποιος τα αλήθεια είμαι εγώ και που πάω, με χίλιες δυο εικόνες στο μυαλό. Προβολείς με στραβώνουν και πάω κι εγώ γονατίζω και το αίμα σου φύλλω. Σας ευχαριστώ πολύ. Σαν στυλιτά πρέπει να είμαστε πολύ περήφανοι για τον Αντώνη, για την καριέρα που κάνει στην Αθήνα. Ευελπιστούμε, είναι η αρχή, η πρώτη εκδήλωση, η πρώτη εμφάνιση του εδώ στην πόλη μας και πιστεύω να έχουμε ακόμη πάρα πολλές. Αντώνη, εδώ. Παρακαλώ τον κύριο Τρίγκα να αποδώσει την αναμνηστική πλακέτα. Και η θεία του ένα. Περήφανο όλοι οι συγγενείς για τον Αντώνη. Μας συγκινήσατε. Έχουμε αναρωτηθεί όμως ποια είναι η σημασία των στίχων του εθνικού μας ύμνου που τόσες φορές έχουμε ακούσει και έχουμε τραγουδήσει. Ο ύμνος απευθύνεται στη θεϊκή προσωποποιημένη ελευθερία, η οποία παρά τη μακραίωνη απουσία της είναι οικία στον ποιητή. Την αναγνωρίζει από την πρώτη στιγμή. Την αναγνωρίζει από το κοφτερό της σπαθί, που σκορπίζει ολόγυρα τον δρόμο και το θάνατο στους εχθρούς. Την αναγνωρίζει από το βλέμμα της, από τη ματιά της, που με βιασύνη αναμετράει τη γη, την οποία ήρθε για να απαλλάξει από τα δεσμά της δουλείας. Το ποίημα συντίθεται ενώ διαρκεί η Επανάσταση και προτού το ζήτημα της απελευθέρωσης των Ελλήνων περάσει στα χέρια της διπλωματίας. Αιματηρές μάχες, πολύ νεκρές πολιορκίες και βίαιη εκδίωξη των δυναστών συνιστούν τα αναγκαία χαρακτηριστικά της περίοδου εκείνης που έφερε στο προσκήνιο το ζήτημα των υπόδουλων Ελλήνων. Ο ποιητής, κινούμενος από το επαναστατικό ενθουσιασμό της εποχής του, τονίζει επίσης και την ταχύτητα με την οποία το απελευθερωτικό κίνημα σαρώνει τη για αιώνες εδραιωμένη κυριαρχία των Τούρκων. Η θεϊκή ελευθερία δρά με τρόπο βίαιο και γοργό προκειμένου να επιστρέψει εκ νέου στην πολύπαθη χώρα. Η ανάδυση μάλιστα της ελευθερίας βασίζεται στους ιερούς νεκρούς των Ελλήνων, στους ανθρώπους εκείνους που θυσιάστηκαν για χάρη της πατρίδας τους, αλλά και στους προγόνους των Ελλήνων, οι οποίοι ύμνησαν και τίμησαν με το παράδειγμά τους την αξία της ελευθερίας. Οι επαναστατημένοι Έλληνες αντλούν δύναμη και έμπνευση από τους προγόνους εκείνους που θεωρούσαν πάντοτε την ελευθερία ως αδιαμφισβήτητη προϋπόθεση για την ύπαρξή τους. Με το παράδειγμα των προγόνων και με τη θυσία των συμπατριωτών να δίνουν κουράγιο και δύναμη στους μαχόμενους Έλληνες, η ελευθερία επανέρχεται γεμάτη γενναιότητα όπως και πρώτα, όπως και τότε που οι Έλληνες δεν μπορούσαν να ζουν παρά μόνο αν ήταν ελεύθεροι. Η επιφώνηση του τελευταίου στίχου συνδέει την έλευση της ελευθερίας με τη χαρά και την αγαλίαση που προκαλεί στους Έλληνες η αίσθηση πως σύντομα θα κατορθώσουν να ζήσουν και πάλι ελεύθεροι. Ο κύριος Λιακόπουλος θα μας διαβάσει κάποιους στίχους από τον εθνικό μας ύμνο.
Εκεί μέσα οι κατοικούσες, πικραμένοι ντροπαλοί, και ένα στόμα καρτερούσες, έλα πάλι να σου πει. Δυστυχής, παρηγορία μόνη σου έμενε να λες, περασμένα μεγαλεία και διηγώντας τα να κλαις. Η διχόνια που βαστά ένα σκύπτρο ειδωλερή, καθενός χαμογελάει, πάρτο λέγοντας κι εσύ. Θα ολοκληρώσουμε την εκδήλωσή μας με το μουσικό όμιλο Στυλίδας. Την άνοιξη του 1994, με πρωτοβουλία των μελών του μουσικού όμιλου Στυλίδας, δημιουργείται χοροδία που φέρει την επωνυμία του. Το 1996 τίθεται υπό την αιγίδα του Δήμου ως Δημοτική Χοροδία Στυλίδας. Το 2008 επανέρχεται στην προηγούμενη της μορφή ως χοροδία του μουσικού ομίλου Στυλίδας, συντηρούμενη από τις συνδρομές των μελών της και χορηγίες φίλων της. Με τις δραστηριότητές της ζωντανεύει μουσικά την πόλη της Στυλίδας σε ποικίλους τομείς, όπως η διοργάνωση ετήσιας συναυλίας μελοποιημένης ποίησης για την Παγκόσμια ημέρα ποίησης, όπως και σήμερα, η διοργάνωση εκδηλώσεων στη μνήμη της Μαρίας Κάλλας, που έλκει την καταγωγή της από τη Στυλίδα, η αναβίωση εθήμων στη διάρκεια εορτών, όπως τα Φώτα και η Αποκριά, η διδασκαλία οργάνων σε παιδιά της περιοχής, η δημιουργία και στήριξη παιδικής και ενανιωτικής χοροδίας. Έχει λάβει μέρος σε σημαντικά χοροδιακά φεστιβάλ, έχει δώσει συναυλίες σε πολλές ελληνικές πόλεις και στην Γιάμπολ της Βουλγαρίας, έχει διοργανώσει συναυλιακά αφιερώματα όπως το Μίκη Θεοδωράκη και στο ρεμπέτικο τραγούδι, σε συνεργασία με τους τραγουδιστές Βασιλική Καρακώστα και Μπάμπη Τσέρτο και με σπουδαίους μουσικούς όπως ο Μανώλης Καραντίνης και άλλοι. Διοργανώνει με επιτυχία ετήσια χοροδιακή συνάντηση στη Στυλίδα, την οποία έχουν τιμήσει αξιόλογες χοροδίες από όλη την Ελλάδα. Το ρεπερτόριό της περιλαμβάνει όλα σχεδόν τα είδη μουσικής, από την αναγέννηση μέχρι σήμερα. Μαέστροι της υπήρξαν ο Ιωάννης Αράτσης, ο Δημήτριος Γρήβας και άλλοι. Από το Σεπτέμβριο του 2012, τη χοροδία διδάσκει και διευθύνει ο Δημήτρης Κοντογιάννης, δίνοντας έμφαση στην πολυφωνία για 4 ισότιμες φωνές, παρουσιάζοντας αρκετές νέες επεξεργασίες τραγουδιών κάθε είδους που στοχεύουν στον εμπλουτισμό και την ανανέωση του ελληνικού χοροδιακού ρεπερτορίου. Τα τραγούδια που θα ακούσουμε σήμερα από τη χοροδία Στυλίδας είναι Τσάμικος, Μάνου Χατζηδάκη, Νίκου Γκάτσου. Διασκευή Δημήτρης Κοντογιάννης. Τιμωμένο Καράβου, Γεωργίου Λαμπελέτ, Ζαχαριά Παπαντονίου, διασκευή Δημήτρης Κοντογιάννης. Ύμνος στην Ελευθερία, Νικολάου Μάτζαρου, Διονυσίου Σολομού. Θέλω να σας πω ποιο ήταν το ξεκίνημα της Επανάστασης, τι είπε ο Κολοκοτρώνης, γιατί ξεκινάμε για του Χριστού την πίστη, την Αγία και της πατρίδος την ελευθερία. Εκεί ορκίστηκε. Του Χριστού την πίστη, την Αγία την καταργήσαμε. Αν με δεσποτίνες, αν με τέτοια, αν με βουλευτίνες, αν με πισωγράτινες, ξυπνάτε καλύτερα την αγάπες για να κάνετε ελευθεριά. Συντρίξατε τις αλυσίδες και να συντρίξατε ολιά.
μια νατουραλιστική εικόνα το θυμωμένο καράβι που μιλάει για τη θάλασσα, για τα κύματα, για τα σύννεφα και στο τέλος αποκαλύπτεται, θα προσέξετε τα λόγια, παρακαλώ, σε τι αναφέρεται. See
Ο μαέστρος μας, ο κύριος Κοντογιάννης, που σαν θυμωμένο καράβι και αυτός δεν διστάζει να βουτήξει σε αφρισμένες θάλασσες σε εθνική μοίηση. Παρακαλώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποδοχή αυτής της εκδήλωσης. Εύχομαι να το ευχαριστηθήκατε και να μας έδωσε κάτι και ειδικά να θυμόμαστε τους στίχους από αυτά τα ποίηματα, τα διαχρονικά και αιώνια, και να θυμόμαστε και αυτόν τον τελευταίο στίχο του Νίκου Γκάτσου που λέει «Κριτής και αφέντης είναι ο Θεός και δραγμάνος του, δηλαδή μεταφραστής της θέλησής του, είναι ο λαός». Ο κύριος Δήμαρχος.
Θα ήθελα, κλείνοντας την πάρα πολύ ωραία αυτή εκδήλωση, να ευχαριστήσω καταρχήν τους ανθρώπους που μας τίμησαν με την παρουσία τους σήμερα εδώ. Τον στρατηγό, τον κύριο Καμινή, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, στρατηγέ, για την παρουσία σας, για την πολύ ωραία δουλειά που κάνατε. Να ευχαριστήσουμε τη χοροδία του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών. Είναι πραγματικά μεγάλη τιμή για μας η παρουσία του σήμερα εδώ. Να σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δώσετε πραγματικά ένα διαφορετικό τόνο στην πόλη μας. Να είστε καλά. Και φυσικά να ευχαριστήσω τους δικούς μας ανθρώπους. Καταρχήν την κυρία Ζακεντέ, η οποία με την παρουσία της κάθε φορά ομορφαίνει και δίνει πολύ ωραίο στόμφο σε κάθε εκδήλωση που κάνουμε με τον Μουσικό Σύλλογο. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να ευχαριστήσουμε τον Αντώνη τον Αντωνιάδη, ένα δικό μας παιδί, που επειδή στενή σχέση που έχουμε με την οικογένειά του και τους γονείς του, ξέρω πολύ καλά το μικρό παιδί ότι τα αγαπάει αυτό που κάνει και νομίζω ότι έχει μέλλον λαμπρό. Άρα είναι και ωραίος ο στόχος που κάνατε σήμερα, να τον έχουμε τουλάχιστον να τον δεσμεύσουμε για τα επόμενα που θα γίνει διάσημος. Οπότε να τον έχουμε και στην πόλη μας συνέχεια. Αντώνη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Να ευχαριστήσω τον κύριο Ιακώπουλο για την παρουσία του, για όλα αυτά που κάνει στο Δήμο μας και στα σχολεία μας και παντού. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τέλος, κλείνοντας, να ευχαριστήσουμε φυσικά τον Μουσικό Όμιλο Στυλίδας, που πραγματικά είναι ένας σύλλογος που κοσμεί το Δήμο μας. Είναι ένας σύλλογος με ανθρώπους καταξιωμένους οικογενειάρχες που πραγματικά είναι τιμή που τον έχουν στο Δήμο. Είναι εξωστρεφής σύλλογος και νομίζω ότι σήμερα ο Δήμος Στυλίδας μπορεί να καμαρώνει ότι το επίπεδο του πολιτισμού πήγε ένα βήμα παραπάνω. Τέλος, κλείνοντας, να ευχαριστήσω όλες και όλους εσάς που αγκαλιάζετε τις εκδηλώσεις και να ξέρετε ότι ο Δήμος θα είναι πάντα δίπλα έτσι ώστε να πάμε τον πολιτισμό εκεί που το αξίζει. Σας ευχαριστώ πολύ. Εύχομαι και εγώ μέσα από την καρδιά μου η ειρήνη και η ελευθερία σε όλο τον κόσμο. Ευχαριστήσε ο Δήμος μας, αυτούς πρέπει να πω και εγώ. Οπότε εγώ να ευχαριστήσω τους συνδιοργανωτές, τον Δήμο Στυλίδας, να ευχαριστήσουμε την Περιφέρεια και τον ΟΠΑΣΤΕ και την Εξάμς που στήριξαν την εκδήλωση. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω κάποια μέλη του Συλλόγου, τον πιανίστα μας, τον Κώστα Αναστασίου. Χωρίς τον Κώστα δεν θα είναι εκεί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να ευχαριστήσουμε και τη Μέρζη και και εγώ, τον Γιάννη Ριζόπουλο, ο οποίος είναι αφανής και μας βοηθάει πάρα πολύ. Είναι χοροδός μας. Τις κυρίες του συλλόγου μας που φτιάξαν τα γλυκά, να έχουν τα κεράσματα, την κυρία Κοκολάκη, την Τρίγκα, τη Χαμπούλια, το Θανάση Καραπέτσα που μας δίνει ελιές. Δεν τις δώσαμε γιατί είναι βαριές, τις δώσουμε μετά, που είναι ο μόνιμος χορηγός μας στις ελιές. Να ευχαριστήσουμε την κυρία Άννα Τσόκα, η οποία για τη φιλολογική της και όχι μόνο υποστήριξη. Να ευχαριστήσουμε τον Χρήστο του Τραγέλη, ο οποίος σήμερα ζωγράφησε, κλέβησε, να μην μπορώ να το πω, τον υπολείπω μας. Το στρατηγό μας και εγώ πάλι μια φορά ακόμη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και όλους εσάς που είστε κοντά μας, μας δίνετε δύναμη και κουράγιο να ανεβαίνουμε πάντα ψηλότερα και να κάνουμε πιο καλές εκδηλώσεις συνέχεια. Λοιπόν, εύχομαι καλό υπόλοιπο Σαρακοστής και με ταπείνωση να φτάσουμε στο θαύμα της Ανάστασης. Το επόμενο ραντεβού μας είναι 28 Ιουνίου, που θα είναι η 26η χοροδιακή μας συνάντηση με χοροδίες από όλη την Ελλάδα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Thank you.